Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Βρισκόμαστε για άλλη μια φορά στο κανάλι του κύριου Amazing Dio. Βρισκόμαστε γιατί δίνει δικαιώματα με αυτά που ανεβάζει χωρίς να τα ελέγχει. Αυτή τη φορά έχει βάλει ένα βίντεο στο οποίο μας λέει να πως ξεκίνησε το παραμύθι της κλιματικής κρίσης και αλλαγής η πονηρή Θάτσερ. 1,4 τετράκις εκατομμύρια δολάρια για την πράσινη μετάβαση. Και έχει μια συνέντευξη του κυρίου Φόσκολου, ο οποίος ο κύριος Φόσκολος ήταν καθηγητής για την κλιματική αλλαγή στο Πολυτεχνείο της Κρήτης και είχε δώσει μια συνέντευξη στο Κρήτη TV και μιλάει για ότι η Θάτσερ ξεκίνησε αυτό το παραμύθι της κλιματικής αλλαγής. Ας ακούσουμε λίγο. Το ξεκίνησε η Μάργαρετ Θάτσερ το 1985 όταν ήθελε να πολεμήσει τους ατρακορίχους της Αγγλίας, οι οποίοι... Λοιπόν, δεν θα το βάλω να παίξει ολόκληρο, δεν έχει σημασία κιόλας. Οι ισχυρισμοί του έχουν καταρριφθεί εδώ και 6 χρόνια τουλάχιστον. Από τα ελληνικά έχω access και δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δεν χρειάζεται να λέμε πολλά για αυτά τα πράγματα. Τα ελληνικά έχω access έχουν ένα άρθρο στο οποίο θα σας αφήσω στην περιγραφή. Αυτά. Δεν ψάχνουν εδώ πριν δημοσιεύσουν, δυστυχώς. Δυστυχώς δεν ψάχνουν. Σας χαιρετώ.